Θυμάσαι μανταρίνι μου και κοκκινό μου μήλο που σου λέγα πως αγαπώ και τρέμα σαν το φύλλο. Στον Περακλείδο τα χαρτιά είστε κι εσείς γραμμένοι και αν χαθούνε τα χαρτιά είμαστε ξεγραμμένοι. Τρέμουλα γρικό, μανταρίνια θωρώ, σαν να μου φαίνεται που σας πιάσανε οι γεροντοέρωτες. Ό,τι του φανεί, του λόγω σε φανεί. Ποιο είναι σήμερα το Στεφανί? Ένα ίσια από χαμηλά. Έφτασε. Ιντα, δεν σ' άρεσε το μανταρίνι μου? Καλιά το παίζουν άλλοι από μένα. Καλά το λες του λόγου σου, μα σαν κοινόνα το κοπέλι από τη Ζούρβα. Ποιο κοπέλι? Το Μανώλα είναι ο γιος. Εγώ το πρωί τ' άκουσα του Κατσικόκολου στο ράδιο Ριζίτες πως θα κάνουν, λέει, τη γιορτή του έρωτα. Πα δεν κατάλαβα και καλά. Καλά, εγώ τα σκηνικά του Πατερόγιαννη, μα δεν είναι πολύ κατάλαβα. Την ημέρα, ναι, την παραμονή. Όχι μωρέ την ημέρα, την παραμονή. 13 του Φλεβάρι, Δευτέρα, ώρα 8 στην ταβέρνα Μάλεμε, στην παραλία του Μάλεμε. Καλά μωρέ, με δίνεις. Το κουβεντιάζουμε. Θα πάμε θέλει, μα μου ήμουν μουσική θα ναι. Όχι, θα χορεύουνε κιόλας. Ποιοι? Τα κοπέλια μας, τα κοπέλια των κοπελιών μας, αφού πάνε και μαθαίνουνε για τις ονειροκρίτες. Θα είναι η γλέτη και για τους υπόλοιπους ύστερα. Το κουβεντιάζουμε. Αν πάμε θέλει να υποστηρίξουμε τα κοπέλια, πάμε για τις κυρίες μας, θα γιορτάζουμε τον έρωτα. Να, και είπα έτσι νέους ορίζοντες, το γράφε μου Ταντώνης. Μαγόμνοξα της αγάπης μου λέει, ήταν ρε φαλιτώνα. Ιντα, απ' τα Παρίσια σε φέρανε, δεν νιώθεις? Οργίζομαι της αγάπης μου, απ' την τραγούδα. Οκ. Δεν κατένεσαι καίει, καίει δεν καίει, εμείς θα πάμε. Αφού το είπαμε, θα πάμε θέλει. Και καλό έρωτα να έχουμε, πάλι. Σε παλώ. Θυμάσαι μανταρίνι μου, θυμάσαι μανταρίνι μου.